Χρήστο, καλημέρα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σε έχουμε εδώ σήμερα στο Μαραθώνα. Νιώθω και πολύ τυχερός που θα μιλήσω μαζί σου για αυτό το τόσο ιδιαίτερο κομμάτι γης εδώ. Σε αφήνω εσένα να μας πεις πού είμαστε. Καλημέρα και από μένα. Με μεγάλη χαρά έχουμε έρθει σήμερα στον υγρότοπο Σκοινιά ή στο Εθνικό Πάρκο Σινιά. Για μένα είναι μεγάλη μου τιμή, διότι εδώ έκανα τα πρώτα μου βήματα ώστε να έρθω πιο κοντά με τη φύση και να γνωρίσω την αττική ή αθηναϊκή φύση, διότι καλώς ή κακώς ζούμε στο μεγαλύτερο αστικό κέντρο της Ελλάδας, αλλά τόσο κοντά μας ευτυχώς έχουμε ένα μέρος σαν το Σκοινιά. Είναι μοναδικό με ποια έννοια? Σίγουρα είναι ο μεγαλύτερος υγρότοπος που έχουμε σε όλη την Αττική. Φιλοξενεί αρκετά είδη ζώων και φυτών, τα οποία οι περισσότεροι δυστυχώς αγνοούμε ότι υπάρχουν κοντά μας, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει μια άγρια Αττική ή άγρια Αθήνα σχεδόν δίπλα μας. Έχει, ας πούμε, αυτές τις μέρες έχει κάποια είδη ορχιδέας τα οποία βγαίνουν μέσα στο δάσος. Για πες μας, ναι. Πολύ ωραίο το να δεις μια ορχιδέα. Φυσικά να πας κοντά, φυσικά να βγάλεις φωτογραφίες. Αλλά όχι, δεν χρειάζεται να την κόψεις. Ναι, δεν χρειάζεται να την κόψεις. Με το να κόψεις την ορχιδέα σημαίνει ότι δεν θα μπορέσει να αναπαραχθεί. Το οποίο σταδιακά μέσα σε βάθος χρόνου σημαίνει ότι δεν θα τις έχουμε. Μπορεί να εξαφανιστεί. Για παράδειγμα, πιο παλιά υπήρχαν τα κρινάκια της άμμου σε όλη την ακτογραμμή εδώ. Πλέον δυστυχώς στο Σκοινιά δεν βλέπουμε ούτε ένα. Υπάρχουν είδη τα οποία ευδοκιμούν μόνο εδώ? Από ζώα έχουμε μια ευρεία γκάμα. Ειδικά από τα πουλιά, πραγματικά είναι ένας μικρός παράδεισος. Αλήθεια, Φαντάζομαι ότι πολλοί επισκέπτονται το μέρος για ορνηθοπαρατήρηση, το οποίο ευτυχώς αρχίζει να διαδίδεται στις μέρες μας. Μακάρι, ναι. Και φυσικά ένα από τα εμβληματικά είδη, όπως είπες, είναι το αττικόψαρο, το οποίο είναι ένα ενδυμικό ψάρι της Αττικής και της Βιωτίας, ένα ψάρι γλυκού νερού. Στην Αττική πλέον υπάρχει σε 4 θέσεις, μία από αυτές είναι ο Σκοινιάς και υπάρχει και σε άλλες 3 στη Βιωτία. Με τον όρο ενδυμικό εννοώ ότι αυτό το είδος υπάρχει μόνο σε αυτή τη χωρική... Μόνο σε αυτή τη χωρική περιοχή. Ναι. Το πιο σημαντικό εδώ στο κομμάτι που είμαστε είναι η θάλασσα που έχουμε μπροστά μας. Ο βασικός λόγος που μας ενδιαφέρει φυσιολατρικά αυτό το σημείο είναι ότι μπροστά μας υπάρχουν αρκετά μεγάλα και εκτεταμένα λιβάδια Ποσειδονίας. Η Ποσειδονία είναι ένα φυτό το οποίο υπάρχει στη Μεσόγειο θάλασσα. Είναι ενδυμικό της Μεσογείου, το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούμε να το βρούμε κάπου αλλού έξω από τη Μεσόγειο. Ο βασικός λόγος που η Ποσειδονία είναι πολύ σημαντική είναι ότι είναι ένα μικρό φυτόριο, να το πω, νέων ψαριών. Στην ουσία όλα τα μωρά ψαράκια, μέχρι να μεγαλώσουν και να φτάσουν ένα χ μέγεθος, καταφέρνουν και κρύβονται ή τρέφονται μέσα σε αυτή. Εντυπωσιακό. Οπότε είναι αρκετά σημαντικό. Οπότε εδώ παίρνει τελείως άλλη διάσταση το πόσο πρέπει να προφυλάξουμε αυτή την πανέμορφη παραλία, έτσι δεν είναι? Ναι, και σίγουρα πρέπει να καταλάβουμε ότι τα φύκια δεν είναι κάποια βρωμιά η οποία βγαίνει έξω. Τα φύκια είναι ένας βασικός λόγος που έχουμε τις παραλίες μας. Με το χέρι στην καρδιά, μήπως δεν θα έπρεπε καν να κολυμπάμε εδώ? Δηλαδή μπορεί να ακούγεται ακραία η ερώτηση μου, αλλά... Όχι, εντάξει, κάθε όχι άλλο, λες. Όχι. Γενικά θεωρώ ότι πρέπει να βρούμε μια λύση ώστε να μπορέσουμε να συνυπάρξουμε με τη φύση που έχουμε γύρω μας. Ούτε να περιοριστούμε εμείς, ούτε να περιορίσουμε όμως και τη φύση. Είναι αυτό εφικτό? Είναι εφικτό. Στην Ελλάδα τουλάχιστον. Είναι εφικτό, αρκεί να θέλουμε να το κάνουμε. Δυστυχώς δεν ξέρουμε τρόπους καλής συμπεριφοράς για τέτοια μέρη. Αυτό ρωτάω. Για παράδειγμα, πάρα πολλοί από εμάς έχουμε ένα κατοικίδιο, ένα σκύλο, ας πούμε. Το καταλαβαίνω διότι και εγώ έχω ένα σκύλο. Πολύ ωραία να φέρουμε το σκύλο μας βόλτα εδώ. Αλλά παρόλα αυτά ο σκύλος πρέπει να είναι σε λουρί. Δηλαδή, ειδικά αν είμαστε, για παράδειγμα, άνοιξη, στην περίοδο της αναπαραγωγής, καλός ο κακός, ο σκύλος θα τρέξει σε ένα πουλί που θα δει. Αυτό το πουλί μπορεί να έχει αυγά, αυτό το πουλί μπορεί να έχει μικρά. Είναι μια έξτρα κούραση, ακόμα και αν δεν το πιάσει. Οπότε, φυσικά μπορεί ένας σκύλος να υπάρχει εδώ, αλλά θα πρέπει να είναι κάτω από κάποιες συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Ναι. Στο κομμάτι του κοπηλατοδρομίου, έτσι όπως το ακούω, ήταν μεγάλη παρεμβολή σε όλο αυτό το οικοσύστημα που υπήρχε εδώ? Σαφέστατα ήταν μια αλλαγή. Στο μέρος υπήρχαν 2 λίμνες πιο παλιά.
οι οποίες είτε ήταν γλυκού νερού είτε υφάλμηρου νερού, ανάλογα με την εποχή. Όταν ήρθε το κομπηλατοδρόμιο, προφανώς αυτό άλλαξε και πλέον έγινε μια μόνιμη πηγή γλυκού νερού, αλλά με βαθιά σχετικά νερά. Συνήθως σε έναν υγρότοπο θέλουμε ριχά νερά για να έχουμε μια μεγαλύτερη παραγωγικότητα. Χρήστο, εδώ το Πευκοδάσος, πες μας δύο λόγια. Εδώ το Πευκοδάσος είναι ένας πολύ σημαντικός λόγος που εντάχθηκε σαν εθνικό πάρκο το μέρος. Εξαιτίας της κουκουναριάς. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο δάσος κουκουναριάς για την Ελλάδα. Δυστυχώς είναι ένα είδος το οποίο χάνεται στα χρόνια μας. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο δάσος κουκουναριάς της χώρας μας. Το πρώτο είναι η στροφιλιά και αμέσως μετά έχουμε το σκοινιά. Πάμε λίγο να μεταφερθούμε στον υδρότοπο που ίσως κάποιοι θεωρούν ότι είναι ένας βάλτος με κουνούπια και... Πάμε να δούμε τι έχει. Πάμε να δούμε, να μας πεις και εκεί με τις γνώσεις σου τι έχει, ναι. Εδώ λοιπόν στον υγρότοπο του Σκοινιά και θέλω, Χρήστο, να μας πεις και για εδώ τη σημασία του για την Αττική και για μας, για τους πολίτες. Άσε με να ξεκινήσω λίγο ανάποδα. Ό,τι θες. Τι εννοώ? Με το να πούμε ότι αυτό δεν είναι ένα μέρος για να έρχονται τροχοφόρα και να παίζει οποιοδήποτε με όποιο τρόπο σκέφτεται. Αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στο και βλέπω κάποιες... και ήδη βλέπουμε ότι κάποιοι έχουν μπει με γουρούνα, ό,τι ήταν αυτό. Ναι. Είναι κάτι που δεν πρέπει να γίνεται. Ακόμα και αυτή την εποχή που είναι ξερό, δεν γίνεται ανεξέλεγκτα εμείς να μπαίνουμε και να παίζουμε. Είναι ένας χώρος ο οποίος πρέπει να διασφαλιστεί η ησυχία του. Ακόμα και η χορύπανση δηλαδή μπορεί να είναι πρόβλημα για το μέρος. Ναι. Σαφέστατα, γιατί όταν έχει ζώα τα οποία προσπαθούν να κάνουν είτε τροφοληψία είτε να φωλεοποιήσουν, χρειάζονται την ησυχία τους. Ένα από τα προβλήματα, όπως είπαμε, είναι τα τροχοφόρα. Σκουπίδια ίσως. Ένα άλλο βασικό πρόβλημα είναι τα σκουπίδια η μπάζα, τα οποία για κάποιον είναι η εύκολη λύση, αντί να τα πετάξει όπως πρέπει, να έρθει να τα ξεφορτωθεί εδώ και ξέρει ότι συνήθως δεν θα έχει κάποιο αντίκτυπο κάνοντας αυτό το πράγμα. Τρομερό ελληνικό χαρακτηριστικό αυτό. Δυστυχώς, από τα χειρότερα. Δεν είναι απλά κακό γιατί μπορεί απλά να πέταξε μερικά μπάζα, μερικές πέτρες. Μέσα σε όλα αυτά που πετάει ο άλλος μπορεί να έχει τοξικά πράγματα, ενώ μπορεί να έχει φάρμακα, μπορεί να έχει φυτοφάρμακα, μπορεί να έχει 1002 πράγματα, τα οποία θεωρητικά σε βάθος χρόνου θα περάσουν στην τροφική αλυσίδα και αντίστοιχα σε εμάς. Δηλαδή, τα πλαστικά προφανώς. Όλοι ερχόμαστε για μπάνιο στην παραλία, δεν είναι τόσο δύσκολο να πάρουμε μαζί μας τα σκουπίδια μας. Ένα άλλο πρόβλημα για το Σκοινιά είναι η διαχείριση του νερού. Προφανώς καταλαβαίνω ότι υπάρχουν αγροτικές εκτάσεις γύρω μας. Το λογικό είναι ότι κάπως πρέπει να αρδευτούν αυτές οι εκτάσεις. Θα έπρεπε όμως να υπάρχει μια διαχείριση έτσι ώστε και ο υγρότοπος να έχει νερό και αντίστοιχα οι άνθρωποι να έχουν νερό για τις καλλιεργίες τους. Το θετικό είναι ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχουν νέα παιδιά τα οποία όντως ενδιαφέρονται και όντως ξέρουν πράγματα. Δυνητικά αυτή θα είναι η αλλαγή του μέλλοντος. Το θέμα είναι, θα προλάβουμε? Ελπίζω να προλάβουμε. Και να μην φτάσουμε δηλαδή σε σημείο να καταστρέψουμε και μετά να επαναφέρουμε. Έχουμε ελπίδες, ελπίζω να διατηρήσουμε. Με αυτό το ερώτημα θα προλάβουμε. Ας κλείσουμε την κουβέντα και ας προσπαθήσουμε όλοι για ένα καλύτερο αύριο για μας και τα παιδιά μας. Σε ευχαριστώ, Χριστάρα μου.